Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ένα άρωμα διαρκεί πάνω σας για ώρες, ενώ ένα άλλο εξαφανίζεται γρήγορα? Ή γιατί κάποιες μυρωδιές αλλάζουν στο δέρμα σας με την ώρα, ενώ άλλες παραμένουν ίδιες? Τι θα λέγατε εάν σήμερα σας έδινα τα κλειδιά για να ξεκλειδώσετε αυτά τα μυστικά, ώστε να επιλέγετε πάντα το άρωμα που ταιριάζει στις ανάγκες και τη διάθεσή σας? Λοιπόν, ναι. Δεν διαρκούν όλα τα αρώματα το ίδιο, γιατί δεν είναι φτιαγμένα έτσι. Ούτε όλα τα αρώματα διατηρούν την ίδια μυρωδιά από την αρχή μέχρι το τέλος τους. Υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη πίσω από κάθε μπουκάλι και μια καλά κρυμμένη πρόθεση. Μια πρόθεση που αν την ανακαλύψετε, όχι μόνο θα αλλάξει τον τρόπο που εντοπίζετε το άρωμά σας, αλλά κυρίως θα γλιτώσετε χρόνο από άσκοπες αναζητήσεις με αμφίβολο αποτέλεσμα. Ας μάθουμε λοιπόν τα μυστικά πίσω από τις αγαπημένες μας ετικέτες και ετοιμαστείτε να δείτε τη χρήση του αρώματος με άλλο μάτι. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Στο προηγούμενο επεισόδιο της σειράς, όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες, εξερευνήσαμε μαζί τις εμπορικές κατηγορίες αρωμάτων. Niche, Indie, Designer και Luxury. Αν το χάσετε μην ανησυχείτε, θα βρείτε το link στην περιγραφή. Σήμερα, στο τρίτο μας αρωματικό ταξίδι, θα συνεχίσουμε να εμβαθύνουμε στο μαγικό κόσμο του αρώματος για να κατανοήσουμε 2 ακόμα κρίσιμα χαρακτηριστικά που καθορίζουν την εμπειρία του. Πώς ακριβώς μετριέται η απόδοση ενός αρώματος, αλλά και πώς εμείς οι ίδιοι αντιλαμβανόμαστε την εξέλιξή του καθώς το φοράμε. Θα ανακαλύψουμε δηλαδή μαζί τι σημαίνουν όλοι αυτοί οι όροι που ακούμε, όπως συγκέντρωση, concentration. Θα εντοπίσουμε τις διαφορές ανάμεσα σε eau de cologne, eau de toilette, eau de parfum και extrait. Θα μάθουμε τι σημαίνει projection, longevity και sillage. Αλλά και ποια είναι η διαφορά μεταξύ ενός complex, σύνθετου και ενός linear, γραμμικού αρώματος και πώς να τα αναγνωρίζετε. Έτσι θα έχετε τα εργαλεία που χρειάζεστε για να διαλέξετε το επόμενο σας άρωμα με ακόμα μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Πριν όμως ξεκινήσουμε, ας δούμε τι μας περιμένει συνολικά σε αυτήν τη σειρά που μας πάει βήμα-βήμα στο μαγικό αυτό κόσμο. Αρωματικές οικογένειες, εμβληματικοί οίκοι, βιομηχανία και marketing, master perfumers, τάσεις και αϊκόνικα αρώματα που άφησαν εποχή και άλλα πολλά. Οπότε, αν σας ενδιαφέρει να τα ανακαλύψετε, ενεργοποιήστε τις ειδοποίησεις για να μην χάσετε κανένα επεισόδιο. Βάζουμε πλώρη λοιπόν στο σημερινό μας ταξίδι με πρώτο μας σταθμό έναν όρο που συχνά προκαλεί σύγχυση, αλλά που είναι κρίσιμος για την κατανόηση του πώς μετριέται η απόδοση ενός αρώματος. Τη συγκέντρωση. Concentration. Έχετε δει όλους αυτούς τους όρους, eau de cologne, eau de toilette, eau de parfum, extrait de parfum. Τι ακριβώς λοιπόν σημαίνουν και τι είναι αυτό που ορίζει αν ένα άρωμα είναι EDT και ένα άλλο είναι extrait. Πάμε λοιπόν να τα μάθουμε μαζί, μπαίνοντας κατευθείαν στην καρδιά του θέματος και ξεκινώντας από τη συγκέντρωση. Εδώ θα ήθελα να σας προετοιμάσω ότι σήμερα έχουμε ένα επεισόδιο με πολλή γνώση, οπότε αν σας ενδιαφέρει το θέμα, είτε κρατήστε σημειώσεις ή σώστε το βίντεο για να το δείτε ξανά μετά. Εγώ πάντως θα προσπαθήσω να το απλοποιήσω όσο γίνεται περισσότερο για να μπορέσετε να παρακολουθήσετε με άνεση μέχρι το τέλος. Ξεκινάμε λοιπόν. Καθώς τα αιθέρια έλαια ή αρωματικά έλαια, ή essence, αυτά δηλαδή που δίνουν τη μυρωδιά στο άρωμα, είναι αφενός πολύ συμπυκνωμένα και αφετέρου πολύ τοξικά, σε σημείο που δεν πρέπει να έρθουν σε άμεση επαφή με το δέρμα. Για να τα χρησιμοποιήσουμε σε ένα άρωμα, χρειάζεται να τα διαλύσουμε σε κάποιο υγρό, συνήθως αλκοόλ και νερό. Έτσι, πάντα το άρωμα που αγοράζουμε περιέχει ένα ποσοστό αιθέριων ελαίων. Δεν είναι δηλαδή ποτέ 100% αιθέρια έλαια. Το ποσοστό λοιπόν των αιθέριων ελαίων που περιέχει ένα άρωμα διαλυμένο σε κάποιο υγρό, αυτό ονομάζεται συγκέντρωση. Λέμε δηλαδή ότι αυτό το άρωμα έχει συγκέντρωση 5%, 30%. Και αυτό το ποσοστό λοιπόν είναι που ορίζει εάν ένα άρωμα είναι τελικά eau de parfum ή είναι extrait και αντιστοίχως επηρεάζει και την απόδοσή του. Η συγκέντρωση αυτή λοιπόν επηρεάζει σημαντικά χαρακτηριστικά του αρώματος όπως τη διάρκεια του, το ξέρουμε ως longevity. Με άλλα λόγια,
πόσες ώρες διαρκεί το άρωμα, μένει για 3 ώρες ή το μυρίζεις και την επόμενη ημέρα. Την προβολή του, projection, που σημαίνει πόσο μακριά από εμάς εκπέμπει το άρωμα. Είναι skin scent και μένει κοντά μας ή γεμίζει ένα ολόκληρο δωμάτιο. Επίσης το αποτύπωμα που αφήνει καθώς κινείστε στο χώρο. Αυτό το ακούμε συχνά και ως ιάζ ή trail. Θα φύγετε δηλαδή από την αίθουσα και θα μείνει το άρωμά σας στο χώρο. Θα περπατάτε και θα σας ακολουθεί σαν να αφήνετε το ίχνος σας. Και ασφαλώς η συγκέντρωση επηρεάζει και τη συνολική ένταση και τον πλούτο του αρώματος. Βέβαια δεν είναι μόνο η συγκέντρωση που καθορίζει την απόδοση. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι που θα τους αναλύσουμε παρακάτω. Σε ένα άρωμα λοιπόν συναντάς πολλούς και διαφορετικούς συνδυασμούς των παραπάνω. Και τι εννοώ? Μπορεί ένα άρωμα να διαρκεί λίγο, αλλά η προβολή του να είναι εκπληκτικά μεγάλη και να περνάει τα 2 μέτρα. Ή αντίθετα, μπορεί να διαρκεί ακόμα και ένα 24ωρο, αλλά να δημιουργεί απλά ένα bubble γύρω από εσάς, που μόνο εάν κάποιος σας πλησιάσει αρκετά θα σας μυρίσει. Αυτό που αξίζει να κρατήσουμε όμως είναι πως δεν είναι όλα τα αρώματα φτιαγμένα για να διαρκούν όλη την ημέρα ή για να γεμίζουν ένα ολόκληρο δωμάτιο. Για την ακρίβεια τα περισσότερα δεν είναι. Και αυτό είναι εσκεμμένο από την ίδια τη γέννηση του αρώματος. Γιατί τα αρώματα απευθύνονται σε ένα μεγάλο κοινό με διαφορετικά γούστα και ανάγκες. Για παράδειγμα, δεν ψάχνουν όλοι την τεράστια απόδοση. Κάποιοι προτιμούν διακριτικά αρώματα. Και επειδή το άρωμα είναι από τη φύση του inclusive, αντιστοίχως χρειάζεται να υπάρχουν στην αγορά προτάσεις για όλους. Ένας δεύτερος λόγος είναι ότι ο αρωματοποιός, και σε αυτό το σημείο κάνω μία σύντομη guest εμφάνιση γιατί την προηγούμενη φορά ξέχασα να πατήσω record, κυνηγάει μία πολύ συγκεκριμένη μυρωδιά. Στόχος του λοιπόν είναι το καθαρό οσφρητικό αποτέλεσμα. Αν παρέμβει στη σύσταση του αρώματος απλώς για να του δώσει μεγαλύτερη ένταση, η μυρωδιά αναπόφευκτα αλλοιώνεται, αποκλίνοντας από αυτό που οραματίστηκε αρχικά. Σκεφτείτε πόσες φορές μυρίσατε την extrait έκδοση ενός αγαπημένου σας eau de parfum και παρόλο που το θύμιζε νιώθατε ότι δεν ήταν το ίδιο. Αυτό συμβαίνει γιατί η ακριβής οσφρητική ταυτότητα ενός αρώματος επιτυγχάνεται μέσα από μια πολύ συγκεκριμένη ισορροπία. Συχνά λοιπόν οι οίκοι και οι δημιουργοί επιλέγουν να δώσουν προτεραιότητα στην ίδια τη μυρωδιά έναντι της έντασης. Κάτι που προσωπικά με βρίσκει και απόλυτα σύμφωνη. Σε αυτό το σημείο όμως, και καθώς ανεφέρω ότι εσκεμμένα κάποια αρώματα είναι πιο διακριτικά, θα ήθελα να βάλω ένα μεγάλο disclaimer. Σήμερα δεν σας μιλάω για τις περιπτώσεις αυτές όπου τα αρώματα έχουν γίνει επίτηδες watered down από τους οίκους για οικονομικούς λόγους ή για τα reformulations που έγιναν λόγω sustainability, που τι σημαίνει αυτό? Άλλαξε η αρχική φόρμουλα του αρώματος επειδή κάποια συστατικά απαγορεύτηκαν λόγω βιωσιμότητας και πλέον το άρωμα που γνωρίζετε δεν είναι το ίδιο. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα που συμφωνώ ότι ισχύει και μάλιστα έρχεται ένα ακόμα πιο αυστηρό κανονιστικό πλαίσιο. Σήμερα όμως εδώ μιλάμε μόνο για τους καθαρά αρωματικούς λόγους πίσω από την απόδοση των αρωμάτων, ώστε να κατανοήσουμε το θέμα λίγο καλύτερα και να αποκτήσουμε ένα χρήσιμο οδηγό που θα μας βοηθήσει να πλοηγηθούμε σε αυτόν τον κόσμο. Και για να το κάνουμε αυτό, ας επιστρέψουμε στο κεφάλαιο συγκέντρωση, όπου όπως είπαμε θυμάστε είναι το ποσοστό των αιθέριων ελαίων που περιέχει ένα άρωμα διαλυμένο σε κάποιο υγρό. Και η συγκέντρωση εκτός από την απόδοση καθορίζει σημαντικά και την κατηγοριοποίηση των αρωμάτων σε extrait, eau de parfum, eau de cologne και eau de toilette. Για να τα βάλουμε λοιπόν σε μία σειρά. Ξεκινάμε με την κορυφή της πυραμίδας, όπου εκεί βρίσκουμε το extrait de parfum ή αλλιώς pure parfum ή absolute ή απόλυτο. Εδώ η συγκέντρωση είναι πραγματικά εντυπωσιακή, από 15% έως και 40%, που 40% μάλιστα έχουν ελάχιστα αρώματα. Τι σημαίνει αυτό? Μία αρωματική εμπειρία που διαρκεί για ώρες, συχνά πάνω από 6. Θα νιώθετε το άρωμα έντονα πάνω σας, αυτή την πυκνότητα του εξτρέ και η προβολή του θα είναι αισθητή, αλλά ταυτόχρονα πολύ ποιοτική, την μυρίζει στην ποιότητα στο εξτρέ. Η σύνθεση ενός εξτρέ είναι συνήθως η πιο πιστή στην αρχική έμπνευση του αρωματοποιού, αναδεικνύοντας την πληρότητα και την πολυπλοκότητα των συστατικών σε όλο τους το μεγαλείο. Αν ψάχνετε λοιπόν ένα άρωμα για ειδικές περιστάσεις ή θέλετε να σας συνοδεύει όλη την ημέρα, νιώθοντας το διαρκώς πάνω σας, τότε το εξτρέ είναι για εσάς. Όπως φαντάζεστε βέβαια,
Με τόση συγκέντρωση η τιμή είναι και ανάλογη. Είναι συνήθως τα πιο ακριβά της αγοράς, όμως μυρίζουν κι έτσι. Ακριβά, είναι expensive smelling αρώματα. Και αφού ολοκληρώσαμε με τα εξτρέ, ακολουθεί το αγαπημένο πολλών, το eau de parfum, με συγκέντρωση από 10% έως 20%. Αυτή η κατηγορία προσφέρει μια πολύ καλή ισορροπία ανάμεσα στη διάρκεια, περίπου 4 με 5 ώρες, και την αισθητή προβολή. Είναι μια ευέλικτη επιλογή που ταιριάζει σε πολλές περιστάσεις και είναι πιο εύκολο στη χρήση από ότι ένα εξτρέ. Σκεφτείτε το σαν έναν χαμελέοντα που θα σας καλύψει σχεδόν παντού, πρωί και βράδυ. Και στη συνέχεια έχουμε το eau de toilette με συγκέντρωση από 5% έως 15%. Είναι πιο ελαφρύ και αναζωογονητικό, με μέτρια διάρκεια γύρω στις 2-3 ώρες. Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι ειδικά στο άνοιγμά του μπορεί να έχει πολύ καλή προβολή. Γιατί η υψηλότερη περιεκτικότητα σε αλκοόλ που έχει βοηθά το άρωμα να προβάλλει δυνατά. Μάλιστα κάποιες φορές μπορεί να έχει πιο έντονη προβολή από ορισμένα εξτρέ, τα οποία λόγω της πυκνότητάς τους μπορεί να κάθονται πιο κοντά στο δέρμα. Είναι ιδανικό δε για καθημερινή χρήση ή τις θερμότερες ημέρες. Και εδώ ίσως σκέφτεστε, μα καλά, γιατί να πάρω ένα εξτρέ αν δεν μυρίζει πολύ έντονα στο χώρο γύρω μου. Εδώ είναι η ομορφιά. Γιατί το εξτρέ σας προσφέρει μια τελείως διαφορετική πλούσια εμπειρία. Και παράλληλα, όταν κάποιος σας πλησιάσει, το impact που προκαλείτε με το άρωμά σας είναι σε άλλο level. Γιατί τα εξτρέ με την υψηλή του συγκέντρωση και την ποιότητα των πρώτων υλών μυρίζουν και ανάλογα, ακόμα και αν κάθονται closer to the skin. Και τέλος λοιπόν, έχουμε το eau de cologne, με τη χαμηλότερη συγκέντρωση, συνήθως 2 με 4%, και σύντομη διάρκεια, έως το πολύ 2 ώρες, με μικρή προβολή. Προσφέρει μια στιγμιαία, δροσερή, άμεση αναζωογόνηση, συχνά με νότες εσπεριδοειδών. Είναι το ιδανικό για εκείνες τις στιγμές που θέλετε ένα instant lift me up, που θα σας φτιάξει τη διάθεση, χωρίς να περιμένετε όμως τρομερή απόδοση. Προσωπικά μου αρέσει πολύ να το φοράω στις καθημερινές μου δουλειές, ακόμα και στον ύπνο. Είναι αγαπημένη μου κατηγορία, παρόλο που έχει χαμηλή συγκέντρωση, και δεν λείπει ποτέ από τη συλλογή μου. Προσοχή όμως, αυτές οι συγκεντρώσεις και οι διάρκειες είναι γενικοί κανόνες. Στην πράξη υπάρχουν πάντα αποκλίσεις. Γιατί αρχικά οι νότες παίζουν τεράστιο ρόλο. Κάποιες νότες διαρκούν περισσότερο από άλλες. Άλλο το bergamot που εξατμίζεται γρήγορα, άλλο το oud. Οπότε το ποιες συγκεκριμένες νότες βρίσκουμε στο κάθε άρωμα επηρεάζει σημαντικότατα όλα αυτά που συζητήσαμε. Επίσης η δομή του αρώματος είναι σημαντική. Ένα ελαφρύ eau de parfum με εσπεριδοειδή μπορεί να μην διαρκέσει τόσο όσο ένα βαρύ eau de toilette που έχει ρητίνες ή ξύλα στις νότες βάσης του. Και θα μιλήσουμε για τη δομή του αρώματος, με άλλα λόγια για την αρωματική πυραμίδα, σε επόμενο επεισόδιο της σειράς. Φυσικά μεγάλο ρόλο παίζουν και η ποιότητα των πρώτων υλών, αλλά και η δεξιοτεχνία του αρωματοποιού, που αυτά από μόνα τους μπορούν να ξεπεράσουν κάθε προσδοκία. Και πολύ σημαντικό, η χημεία του δέρματός μας. Το pH, η θερμοκρασία, η λιπαρότητα, όλα επηρεάζουν το πώς κάθεται και πόσο διαρκεί ένα άρωμα πάνω μας. Οπότε μην σας εκπλήσει αν ένα eau de toilette διαρκεί περισσότερο από ένα EDP πάνω σας. Είναι απολύτως φυσιολογικό. Για παράδειγμα, το Roja Dove 51 Essence. Πολλοί έλεγαν ότι είναι αδύναμο. Αλλά εμένα με μύριζε όλος ο κόσμος από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και επειδή είμαι σίγουρη πως έχετε συναντήσει και εσείς τέτοιες περιπτώσεις, γιατί απλά έτσι είναι το άρωμα, πείτε μου στα σχόλια παρακάτω. Θα με ενδιαφέρει πολύ να μάθω αν έχετε κι εσείς μία τέτοια εμπειρία. Κλείνοντας λοιπόν αυτήν την ενότητα, ας κρατήσουμε το εξής. Παρόλο που υπάρχουν κάποιοι βασικοί κανόνες που μόλις εξηγήσαμε, η απόδοση ενός αρώματος είναι ένα πολυπαραγωγικό θέμα. Το πιο σημαντικό όμως είναι πως δεν αρκεί μόνο να ξέρετε εσείς τι ψάχνετε, αλλά χρειάζεται να έχετε παράλληλα στο νου σας και τι μπορεί πραγματικά να σας δώσει αυτό που αναζητάτε, τεχνικά μιλώντας. Με αυτόν τον τρόπο θα εστιάσετε στο σωστό σημείο και θα κερδίσετε πολύτιμο χρόνο στην αναζήτησή σας. Για παράδειγμα, εμένα δεν με ενδιαφέρει όλα μου τα αρώματα να είναι τέρατα προβολής. Δεν θέλω πάντα κάτι τόσο έντονο. Το κάθε άρωμα στη συλλογή μου εξυπηρετεί ένα διαφορετικό σκοπό.
και όλα έχουν μία ξεχωριστή θέση. Αυτό που ψάχνω όμως αδιαπραγμάτευτα σε ένα άρωμα είναι 1. Να απολαμβάνω τη μυρωδιά του και 2. Να μου προσφέρει μία εμπειρία που εγώ τη νιώθω ποιοτική. Συνεπώς για εμένα η ποιότητα και η μυρωδιά του αρώματος αποτελούν τον δικό μου φάρο, το δικό μου σημείο που κοιτάω. Και αν χρειαστεί να ανανεώσω το άρωμα μέσα στην ημέρα επειδή δεν είναι τόσο δυνατό, θα το κάνω. Γι' αυτό και το έχω πάντα μαζί μου. Άρα θα αγοράσω και citrus και oud, και eau de cologne και extrait, γνωρίζοντας όμως τι να περιμένω από το καθένα. Και πολύ σημαντικό, τεστάροντας το στο δέρμα μου, για να δω πώς συμπεριφέρεται πάνω μου. Και αυτό λοιπόν το τελευταίο μας οδηγεί σε μια άλλη, πολύ ενδιαφέρουσα διάκριση, που έχει να κάνει με τη συμπεριφορά του ίδιου του αρώματος, την εξέλιξη, όπως την αποκαλούμε. Αλλάζει ή όχι το άρωμα καθώς περνάει η ώρα? Πάμε να μιλήσουμε λοιπόν για τα σύνθετα, complex και τα γραμμικά, linear αρώματα. Ας εστιάσουμε πρώτα στα σύνθετα αρώματα, τα οποία προσφέρουν μία πλούσια και εξελισσόμενη εμπειρία, σαν μία ολόκληρη αφήγηση να ξετυλίγεται στο δέρμα σας. Φανταστείτε ένα σύνθετο άρωμα σαν μία μουσική συμφωνία, όπου κάθε νότα παίζει το ρόλο της σε μία προσεκτικά ενορχιστρωμένη σύνθεση. Στην αρχή ακούτε τα βιολιά, μετά έρχεται το πιάνο και στο τέλος ξεχωρίζει το φλάουτο. Έτσι και ένα σύνθετο άρωμα έχει πολλές νότες που ξεδιπλώνονται σταδιακά, όπως και σε μία μουσική σύνθεση. Αυτή η σταδιακή εξέλιξη είναι εν μέρει γνωστή και ως η πυραμίδα του αρώματος που την αναφέραμε και προηγουμένως, με τις νότες κορυφής, καρδιάς, βάσης. Ένα σύνθετο άρωμα συνεπώς δεν είναι ποτέ μονότονο. Αντίθετα, εξελίσσεται και αλλάζει με την πάροδο του χρόνου, προσφέροντας συνεχώς νέες διαστάσεις και αποχρώσεις. Είναι σαν ένα ταξίδι ανακάλυψης, όπου κάθε στιγμή αποκαλύπτει κάτι καινούριο. Χαρακτηριστικά παραδείγματα αυτών των αριστουργημάτων περιλαμβάνουν το Ζερζοβνάξος, ένα βραβευμένο άρωμα που ξεχωρίζει με την κόμπλεξ σύνθεσή του, ή το δημοφιλές Creed Aventus ή το αγαπημένο πολλών Dior Poison. Αρώματα που πραγματικά ζωντανεύουν στο δέρμα, προσφέροντας μια συνεχώς μεταβαλλόμενη αρωματική εμπειρία. Κι αν εδώ αναρωτιέστε γιατί σας αναφέρω και την αγγλική ορολογία, η απάντηση είναι απλή. Ο κόσμος του αρώματος είναι διεθνής και έχει τη δική του κοινή γλώσσα. Αν λοιπόν θέλετε να τον ανακαλύψετε σε βάθος, θα χρειαστεί να βγείτε και έξω από τα σύνορα της χώρας μας, όπου εκεί αυτή η ορολογία θα σας ήταν κάτι παραπάνω από χρήσιμη. Και για να σας το κάνω λίγο πιο εύκολο, έχω ετοιμάσει κάτι ξεχωριστό για εσάς. Έναν οδηγό με τη βασική ορολογία αρωμάτων, τον οποίο είχα δημιουργήσει για τον εαυτό μου στα πρώτα μου βήματα και προσωπικά με είχε βοηθήσει πολύ. Θα τον βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και ελπίζω να βοηθήσει και εσάς στο δικό σας αρωματικό ταξίδι. Σε αντίθεση τώρα με τα σύνθετα αρώματα, τα γραμμικά αρώματα στοχεύουν να κρατήσουν μια σταθερή μυρωδιά καθ' όλη τη διάρκεια ζωής τους στο δέρμα. Αυτό το επιτυγχάνουν είτε μέσα από μία μόνο νότα, είτε μέσα από ένα συνδυασμό νοτών, που δένουν αρμονικά μεταξύ τους από την αρχή μέχρι το τέλος. Και για να γίνει αυτό, οι νότες τους έχουν παρόμοια διάρκεια ή έχουν ρυθμιστεί έτσι ώστε να εξασθενούν ταυτόχρονα, διατηρώντας το συνολικό προφίλ αναλύωτο. Ενώ κάποιες φορές τα γραμμικά αρώματα δεν ακολουθούν καν την παραδοσιακή πυραμίδα με νότες κορυφής, καρδιάς, βάσης. Είναι για παράδειγμα μία νότα και τέλος. Η ομορφιά των linear αρωμάτων όμως βρίσκεται στην απλότητά τους και την καθαρότατη της έκφρασής τους και είναι ιδανικά για όσους αναζητούν μια συγκεκριμένη αναλύωτη μυρωδιά που να το συνοδεύει σταθερά από την αρχή μέχρι το τέλος. Υπάρχουν διάφοροι τύποι γραμμικών αρωμάτων όπως τα μονοθεματικά, monotheme, που επικεντρώνονται στην αίσθηση που αφήνει μία νότα, όπως για παράδειγμα το The Body Shop White Mask ή τα αρώματα της Demeter. Τα solifloris αρώματα, που ουσιαστικά βασίζονται στη μυρωδιά ενός και μόνου λουλουδιού, όπως το Chanel Gardenia. Επίσης τα minimal και abstract. Αυτά συχνά χρησιμοποιούν μόρια, molecules, για να δημιουργήσουν μια αφηρημένη αίσθηση, με χαρακτηριστικό παράδειγμα το απίστευτα δημοφιλές Cetric Molecules, Molecule 01. Δεν είναι όμως μόνο αυτά, υπάρχουν και πολλά άλλα, που όπως είπαμε θα τα καταλάβετε γιατί το άρωμα ξεκινά και καταλήγει το ίδιο έως να εξασθενήσει, ακόμα και αν συνδυάσει αρκετές νότες. Για παράδειγμα το Nux Protégé Le Parfum
που είναι ένα σχετικά linear floral άρωμα που ξεκινάει και σβήνει, φέροντας την ίδια μυρωδιά. Είναι όμως σημαντικό να σημειωθεί ότι ακόμα και τα γραμμικά αρώματα μπορούν να επηρεαστούν από την χημεία του δέρματός σας. Και εδώ παράγοντες όπως το pH, η θερμοκρασία του σώματος, η λιπαρότητα του δέρματος μπορούν να τροποποιήσουν ανεπαίσθητα το τρόπο που ένα άρωμα εξελίσσεται και τη διάρκεια του. Έτσι, ενώ το άρωμα είναι σχεδιασμένο να είναι γραμμικό, μπορεί σε κάποια δέρματα κάποιες νότες να εξατμίζονται πιο γρήγορα, με αποτέλεσμα να μην εισπράττεις αυτήν τη γραμμικότητα καθ' όλη τη διάρκεια ζωής του αρώματος. Παρ' όλα αυτά, τα γραμμικά αρώματα αποτελούν μια πολύ ενδιαφέρουσα επιλογή, ειδικά για τις μέρες που θέλετε να νιώθετε άνετα και effortless. Είναι επίσης εξαιρετικά για layering, καθώς η σταθερή φύση τους επιτρέπει τον εύκολο συνδυασμό με άλλα αρώματα, δημιουργώντας μοναδικές προσωπικές μυρωδιές. Εγώ αυτά τα χρησιμοποιώ συνέχεια για αυτό το σκοπό. Είναι my layer kings, για παράδειγμα. Θα φανταζόσασταν ποτέ ότι θα συνδύαζα το μεφίστο, που είναι ένα, θα μπορούσαμε να πούμε, modern barbershop άρωμα και το φορούν κυρίως άντρες, με το Nux Protégé που είναι ένα exotic floral άρωμα και το φορούν κυρίως γυναίκες? Κι όμως, αυτά τα δύο μαζί, άλλο πράγμα. Πολύ ενδιαφέρουσα κατηγορία τα γραμμικά αρώματα και θα κάνουμε βίντεο και για αυτά. Και κάπως έτσι ολοκληρώσαμε το σημερινό μας αρωματικό ταξίδι στην ένταση και την εξέλιξη των αρωμάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το επεισόδιο του Perfume Journey. Γνωρίζω ότι είχε πολύ και τεχνική μάλιστα πληροφορία, οπότε αν τα καταφέρατε και φτάσατε μέχρι το τέλος, respect. Εγώ από την πλευρά μου προσπάθησα πάντως στο βαθμό που μπορώ, γιατί δεν είμαι επιστήμονας, είμαι λάτρης της τέχνης. Προσπάθησα λοιπόν να σας δώσω κάποια πρώτα εργαλεία γνώσης, που εύχομαι να σας βοηθήσουν στην αναζήτηση των αρωμάτων σας όταν βρίσκεστε σε ένα κατάστημα ή στην έρευνα που θα κάνετε πριν το επισκεφτείτε. Γιατί και αυτή είναι πολύ σημαντική, η έρευνα πριν την επίσκεψη. Αν νιώσατε λοιπόν ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου, καθώς στη συνέχεια έχουμε να μιλήσουμε για πολλά ακόμη. Στα επόμενα επεισόδια της σειράς Όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες, ετοιμαστείτε για μια επική τριλογία αφιερωμένη στις αρωματικές οικογένειες. Πρόκειται για ένα must κεφάλαιο της αρωματοποιίας που θα σας προσφέρει ξανά πολύτιμη γνώση. Θα ξεκινήσουμε από τις ρίζες, τις αρωματικές οικογένειες της Société Française de Parfumeurs, θα προχωρήσουμε στον τροχό αρωμάτων του Michael Edwards και θα καταλήξουμε στο πώς η νης αρωματοποιία έρχεται να κάνει disrupt, ανατρέποντας όλους τους κανόνες. Και εκεί είναι που τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται πραγματικά spicy. Θα χαρώ πολύ να σας δω ξανά για να συνεχίσουμε μαζί αυτό το αρωματικό μας οδηπορικό. Μέχρι τότε πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!